Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Αναστασία TV. Σήμερα θα σας δείξω ένα καινούργιο βίντεο που λέγεται τι κάνουν τα κορίτσια όταν είναι μόνα τους. Όλοι θα το ξέρετε αυτό το βίντεο. Τα κορίτσια κάνουν τα πάντα όταν είναι μόνα τους και όταν βαριούνται. Ναι. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτό. Καλή αρχή. Πάμε στο βίντεο. Γεια μαμά, γεια παπά, δημιουργήσετε να έρθετε. Αυτό σημαίνει ότι είναι μόνος σας. Οπότε μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Αλλά είναι αλήθεια ότι βαριέμαι. Πάω να παίξω λοιπόν. Α, ναι, το ξέχασα. Να δω ρούχα φυσικά. Μάλιστα. Αφήσεις τοίχους, φούστα ή κόκκινη. Ήδη. Μάλιστα. Δεν με λύσει τίποτα. Α, ναι. Πρέπει να βγάλω φωτογραφία. Να την βάζω στο Snapchat ή στο Instagram ή στο Viber. Ναι. Τέλος πάντων, ας βγω Viber. Μάλιστα. Μάλιστα. Ναι. Έλα Κατερίνα, τι κάνεις? Θες να βγούμε έξω, είμαι μόνη μου στο σπίτι. Αλήθεια, ωραία, σε ευχαριστώ πολύ. Έρχομαι, γεια. Ωραία, τέλεια. Αβόλτα. Γεια σας παιδιά. Ξεποβαριάστηκα. Καλά και από την Κατερίνα, όλη την ώρα για καφέ δεν να πάμε. Πήγαμε σε 10 μαγαζιά. Δεν ξέρω από βόλτα. Τώρα πρέπει να δω στο Αναστασία TV τι άλλα βίντεο θα κάνουμε. Λοιπόν, το πρώτο βίντεο είναι τι κάνουν τα κορίτσια είναι μόνοι τους, τώρα το κάνω. Τι κάνουμε όταν βαριόμαστε. Θα σας πω κάποια πράγματα για μένα. Φτάσικον challenge, yoga challenge, celebrity challenge. Μήπως να κάνω κανένα βίντεο. Αν και τώρα κάνω βίντεο. Να ζωγραφίσω κούκλες, αλλά βαριέμαι. Τι να κάνω. Μάλιστα. Τέλος πάντων. Ας κάνω ένα ακροβατικό για να σας δείξω. Δεν τελειώνουμε. Κάνω σπαγκάτο. Τουπ. Πολλά πολύ. Λοιπόν, τρέξιματάκι, τζάκι. 1, 2, 3. Αν και βαριέμαι κακατοκόρυφα. Τι θέλω να κάνω, να φτιάξω φλέξι βάρη. Τι είναι αυτό? Κλέβεις. Μπήκε κλέφτης. Κάτω, γρήγορα. Μπήκε κλέφτης. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Μπήκε κλέφτης εδώ μέσα. Πώς μπορώ να το καταλάβω. Μπήκε κλέφτης. Αυτό είναι γλυδωμένο. Κάτσε να βάλω και την καρέκλα. Μη με δει. Θα γράψω να μείνω στη μαμά μου και στον μπαμπά μου. Μαμά μου, σου αγαπώ. Και εσένα, μπαμπά. Αδερφούλη μου, κάτι κάνεις κι εσύ. Τι να πω, μαμάκα μου. Έχει μπει κάποιος κλέφτης στο σπίτι. Μανούλα μου, τι θα κάνω τώρα. Ξέχασα το αστείο, τη θεία, τα ξαδέρφια μου. Ας γράψω πάλι το γράμμα. Μαμά μου, σου αγαπώ. Και εσένα το ίδιο. Μπαμπά. Αδερφούλη μου, έτσι και έτσι.
Ξαδερφάκια μου, σας αγαπώ και εσάς πολύ. Θεία και θεία, θεία έτσι και έτσι, θεία έτσι και έτσι. Μαμά έχει βγει ένας κλέφτης στο σπίτι, τι θα κάνω. Γεια, έλα εδώ στο σπίτι, σε παρακαλώ. Το στέλνω, το στέλνω. Φοβάμαι. Αν και ξέχασα. Αν και ξέχασα ότι είναι το αδερφός μου και κάνει φασαρία. Ωραία, τώρα να το διαβάσω λίγο. Μίμη είναι βρική και θα τελειώνουμε λίγο. Ωραία, πολύ ωραία. Πού είμαι? Εδώ. Μίμη βούτυξε στο κρεβάτι της, κάνοντας ταυτόχρονα μια τεράστια φούσκα με την τύχλα της. Σημειωμένη φούσκα. Λοιπόν, για πες ξανά. Λοιπόν, για πες ξανά για στο Βόρνεο. Για να πας στο Βόρνεο. Συγγνώμη, τι είναι το Βρόνεο? Βόρνεο. Η μαμά μου έχει γράψει ένα άρθρο, μια χαμηλή φυλή, τους πέναν. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό το βιβλίο. Τέλεια. Πέναν, όπως λέει. Πέναν. Ζουν για πάντα στο βραχοδάσος, αλλά η περιοχή τους έχει καταστρέφεται εξαιτίας των υλότομων. Πού είμαι? Που κόβουν όλα τα δέντρα. Σίγουρα μη βαρετώ. Μακάρι να βοηθούσα κι εγώ να σωθεί μια χαμένη φυλή. Πήγαινα να ρωτήσω τη μαμά σου. Μπορεί να αφήσει να έρθει μαζί μας. Αυτό θα κάνω, φώναξε η Μιμή, τρέχοντας να βγει από την πόρτα. 2 δευτερόλεπτα αργότερα ξαναμπήκε στο δωμάτιο της Βιβής. Σε περίπτωση που δεν με αφήνει όμως, θέλω να σου δώσω κάτι για να με θυμάσαι. Έχω στο χέρι της τσέπης και έβγαλε ένα κόκκινο λαστιχάκι, μια τυχερή πέτρα και μισό μολύβι με φραουλίτσες. Να της είπε, δίνοντας το μολύβι για να μου γράψει. Πολύ γλυκό, επιβεβαιώ. Να μου γράψεις κι εσύ. Μιμή έκανε πετάληψη όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Τραγουδώντας, Βόρνεο θα έρθω κι εγώ στα νερά σου βουτώ. Βόρνεο θα έρθω κι εγώ στα νερά σου βουτώ. Θέλω πως θάλασσα. Όταν έφτασε στο σπίτι, πήδηξε από το ποδήλατό της και παράτησε το χώμα. Η μαμά φώναξε σπρώχνοντας. Μπορείτε να έχω μια καταπληκτική ιδέα. Μα άντυψε, βρήκα τρόπο να σώσω το καλοκαίρι μου. Να σώσω το καλοκαίρι σου, τη ρώτησε βαριά με πολύ. Τέλεια. Και τώρα να προσπαθήσω να διαβάσω ανάποδα. Κάτσε να πάρω ένα καθρεφτάκι. Έχω καθρέφτη πάντα μαζί μου. Καθρεφτάκι. Καθρεφτάκι. Λοιπόν, θα διαβάσω ανάποδα. Η Μίμη νευρική διακοπές πάει δεν. Η Μιμή νευρική είναι ένα κοριτσάκι με προσωπικότητα. Ένα κορίτσι με φιλοδοξίες, όνειρα, δεν καταλαβαίνω τι ώρα. Που είμαι κάπου εδώ. Και νεύρα. Ονειρεύεται να λάμψει, δεν καταλαβαίνω τι ώρα. Ας βαφτώ λίγο. Ας βαφτώ και εγώ λίγο να βάλω μια πετσετούλα κάτω. Μάλιστα.
Μάλιστα. Δεν θα βάλω κραγιόν. Το έβαλα με ένα πινελάκι γιατί είναι μικρό και δεν μπορεί να το πάρει αλλιώς. Πινελάκι. Τούτο. Ωραία. Και μυρίζει φράουλα. Τέλεια. Κάτι έπεσε. Όχι, άστικα. Αμάν. Μαμά. Χωριά. Καλά κρασιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε. Να κάνετε like όσο πιο πολλά like μπορείτε, όσο πιο πολλά subscribe μπορείτε και να μου γράψετε ακόμα si σας άρεσε το βίντεο. Τώρα μπορεί να είναι μεγάλο και να μην κατεβαστεί, αλλά τέλος πάντων, γεια.